κάλεσμα σε άμεση δράση για την πάταξη του ρεφορμισμού. Καλούμε κάθε χουλιγκάνο και οποιονδήποτε άλλο ενδιαφερόμενο να συμμετάσχει στην άμεση δράση που θα πραγματοποιήσουμε λίαν συντόμω σε κάποια κατάληψη εναλλακτικών ή σπίτι ρεφορμιστή ή μαγαζί του εκφυλισμού. Η δράση θα αποτελεί κομμάτι ενός ευρύτερου στρατηγικού σχεδιασμού με στόχο την ολοκληρωτική πάταξη του ρεφορμισμού, την φυσική εξόντωση όλου του ντεμεκ αναρχικού χώρου και την εγκαθίδρυση της πραγματικής μαγιόρας αναρχίας που εκπροσωπούμε και οι 20 από εμάς. Φέρτε μαζί σιδηρολόστους, πυρσούς, μαχαίρια, Κινέζους, σιδηρογροθιές και ό,τι άλλο μπορεί να φανεί χρήσιμο ώστε να εξασφαλιστεί ότι αυτός που θα λιντσάρουμε σήμερα δεν θα επιβιώσει όπως οι τυχεροί των προηγούμενων ημερών. Προσοχή κατά την έξοδο από τα κρυσφύγετα σας, ακολουθήστε τις οδηγίες καμουφλάζ και έρπινγκ, το αντάρτικο χώρο απαιτεί την πλήρη επαγρύπνηση. Προσοχή, σε περίπτωση που κάποιο οπλισμένο απόσπασμα αποτελούμενο από λιγότερα από 30 κομάντο βρεθεί αντιμέτωπο με ομάδα ρεφορμιστών που αποτελείται από 5 ή περισσότερους βλόρους και αντιγκυντάγγες, ακολουθήστε την τακτική την άμεσης εξαφάνισης και της βέλτιστης επιστροφής στα λαγούμια σας. Επουδενή δεν πρέπει να επαναληφθεί η πρόσφατη επιχειρησιακή αστοχία στο Πολυτεχνείο του Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, όπου ενώ προσδοκούσαμε το ασφαλές λιντσάρισμα ενός ατόμου, συνιδιοκτήτη της καπιταλιστικής επιχείρησης, βίτρινας για το εξέπλυμα χρήματος από την κατασκευή και πώληση ναρκωτικών ουσιών, με την παραπλανητική επωνυμία «Αυτοδιαχειριζόμενος Πάγκος», και ενώ η δράση βρισκόταν σε εξέλιξη και μάλιστα στο στάδιο ανεβοκατεβάσματος των λωστών στο κεφάλι του, η εξοπλισμένη 25μελής μας ομάδα κρούσης, καθοδηγούμενη από έμπειρο πρώην Οκατζή, βρέθηκε ξαφνικά αντιμέτωπη με 7-8 άοπλα κοτόπουλα τα οποία προσέγγισαν το χώρο και την εξανάγκασαν σε εσπευσμένη τακτική υποχώρηση, σε φρενήρι και λυσαλέα τρεχάλα και τελικά σε άκρος επιτυχημένο κατά τα άλλα ταμπουρώμα εντός του οχυρού και επιχειρησιακού μας κέντρου, να δει. Σύντροφοι μη σας πιάνει η απελπισία, μια μέρα θα νικήσουμε. Και να είστε σίγουροι ότι, αφού εξαφανίσουμε τα καμιά 20 ακόμα εναπομείναντα άνδρα του εναλλακτισμού και τους 200-300 ρεφορμιστές που δραστηριοποιούνται σε αυτά στην πόλη της Θεσσαλονίκης, θα συνεχίσουμε για την αποκατάσταση της αναρχίας σε ολόκληρη την Ελλάδα, σε ολόκληρη την Ευρώπη, σε ολόκληρο τον κόσμο. Για μια αναρχία με αρχίδια και όχι μια αρχίδια αναρχία. Κομάντο με τα κιάλια, αναρχικό στέκει να δει και λυπή γνήσχη επαναστάτευ του δρόμου και της άγριας αλητείας.